Αθανασιάδης. Ο Φωτάκης είναι σε θέση βολής από πλάγια. Πρώτη καλή στιγμή στο πρώτο λεπτό του αγώνα με τον Γιώργο Φωτάκη. Έκλεψε ο Αθανασιάδης από μακριά το σουτ έξω. Δεύτερο για τον ΠΑΟΚ στο 6. Πάσα του Σινγκ. Φέλα για τον Μπέρε. Από την κόντρα ευνοήθηκε ο Φέλα. Ο Κρέσιτ σε κόρνερ. Καλή επέμβαση από τον Κροάτη στο 25. Ξανά ο Λαζάρ. Ανεβαίνει ο Βιερίνια που έχει χώρο τώρα. Προτίμησε την πάσα στο Λίνο. Φωτάκης, Αθανασιάδης και Βιερίνια στην περιοχή. Ο Λίνο θέλησε να ευνηδιάσει από πολύ μακριά στο 37. Τώρα ο Λαζάρ. Ο Φωτάκης πάνω του Ολί. Βιερίνια. Υπάρχει καλή ευκαιρία εδώ για τον ΠΑΟΚ να ευνηδιάσει. Ο Έτο είναι γρήγορος. Το σουτ. Η επέμβαση πάρα πολύ δύσκολη του Χίρτσφελτ. Ο Αρίας έξω από την περιοχή. Εκτελεί ο Γκαρσία έξω. Στο 51. Λαζάρ πήρε από το Βιερίνια. Περιμένει να ανέβει ο Λίνο. Κάθεται για το Βιερίνια. Η ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Κόρνερ. Τώρα ο Φέλα. Καλή μεταβίβαση. Ο Μπέρε είναι σε πλάγια θέση. Έκλεισε ο Κρέσιτς. Ο Έτο. Ο Νούρτβικ. Ο Τσιρίλο μακριά. Αυτή ήταν η πιο δύσκολη στιγμή για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Στο 56. Πέρασε ο Λαζάρ. Που συνεχίζει. Κάνει εντυπωσιακή προσπάθεια εδώ. Και πάσα στο Βιερίνια. Περιμένει ο Αθανασιάδης. Ο Πορτογάλος έχει χώρο και πάει μόνος του. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Στο 72. Από την εξαιρετική προσπάθεια του Λαζάρ στο ξεκίνημα της φάσης, ο Βιερίνια πήρε την μπάλα, έκανε αρκετά μέτρα μαζί της, του έδωσε διάδρομο ο Αθανασιάδης και ο Πορτογάλος εκτέλεσε ιδανικά για το 1-0 του δικεφάλου στο Όσλο και το Ούλεβαλ. Ξανά δεν μπορεί να πιάσει κανείς το Βιερίνια εκεί, καθυστέρησαν χαρακτηριστικά να πάνε πάνω του οι Νορβηγοί και με ιδανικό πλασέ στη γωνία του Χίρτσφελτ δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ στο Όσλο. 1-0 με το Βιερίνια. Σέντρα του Ογκούντε. Ο Νίλσεν κατεβάζει. Θέλει να περάσει από τον Νέτο και τα καταφέρνει. Επέμβαση του Κρέσιτς που κρατά το 0 για τον ΠΑΟΚ στο 78. Ο Γκαρσία εκτελεί. Πολύ ωραία εκτέλεση. 2-0. Καταπληκτικό γκολ από τον Πάμπλο Γκαρσία. Στο 90 ο ΠΑΟΚ πετυχαίνει και δεύτερο γκολ στο Όσλο και πια η υπόθεση πρόκριση στα play-off του Europa League φαίνεται να είναι καθαρά δική του υπόθεση. Εκπληκτική εκτέλεση από τον Πάμπλο Γκαρσία. Πήγε προς την μπάλα ο Χίρτσφελτ, αλλά δεν μπορούσε να κάνει απολύτως τίποτα. Ο Βιερίνια άφησε την εκτέλεση για τον Ουρουγουανό και αυτός εκτέλεσε ψυχρό